θάρρος έχουμε να κάνουμε μία αλλαγή στη ζωή μας. Η αλλαγή δεν είναι κάτι που είναι στο χέρι μας. Η αλλαγή είναι κάτι που συμβαίνει καθημερινά. Η αλλαγή υφίσταται έτσι κι αλλιώς, γιατί μεγαλώνοντας αλλάζει το σώμα μας. Αλλάζει ο τρόπος που σκεφτόμαστε. Είναι κάτι που το ελέγχουμε εμείς αυτό. Δεν το ελέγχουμε. Από όλα όσα συμβαίνουν στη ζωή μας, δεν ελέγχουμε την αλλαγή. Αλλάζει το περιβάλλον. Αλλάζει ο σύντροφός μας. Μεγαλώνουν τα παιδιά, άρα αλλάζουν οι ανάγκες των παιδιών μας και οι δικές μας κατά συνέπεια. Η αλλαγή υφίσταται. Τι είναι αυτό που δεν υφίσταται όμως? Είναι το συντονισμένο πλάνο για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Ελάχιστοι άνθρωποι είναι αυτοί που όντως πιστεύουν ότι είναι καλοί σε αυτό που κάνουν. Ελπίζουν να είναι καλοί, αλλά λίγοι είναι οι άνθρωποι που έχουν τη δύναμη μέσα τους να πιστέψουν ότι είναι όντως καλοί. Στηρίζεται στη μέθοδο του Σοκράτη, Σοκρατική μέθοδος, η οποία λέει ότι κάνουμε ερωτήσεις για να βοηθήσουμε τον άλλον να αντιληφθεί ποια είναι η δική του δύναμη και ποια είναι τα δικά του θετικά στοιχεία, τα skills, οι δεξιότητες που λέμε, για να αντιμετωπίζει κάθε φορά την κάθε κατάσταση.